Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε οσομπούκο μοσχάρι με γλυκόξινη σως. 1,5 κιλό οσομπούκο μοσχάρι. Τέσσερα-5 κομμάτια σέλερι, 3 καρότα, 1 κρεμμύδι, 3 πράσινα μήλα, 60 γραμμάρια λευκό κρασί, 1 κουταλιά της σούπας σαλάτι και λίγο πιπέρι και 1 κουταλιά της σούπας μέλι. 4 κουταλιές της σούπας λάδι. Πριν ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε, δένουμε το οσομπούκο μας. Έχουμε πάρει το σκεύος 6 λίτρα 28 cm. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και το αούντιοθεν στην πριζόλα. Έχει φτάσει στην πριζόλα και χτυπάει. Παίρνουμε τα οσομπούκο μας και τα ρίχνουμε μέσα. Και τα αφήνουμε να τσιγαριστούν. Σβήνουμε με κρασί. Αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ και μετά προσθέτουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά εκτός από το μέλι. Βάζουμε το αλάτι με το πιπέρι. Σέλερι με καρότα. Ο κρεμμύδι στα 2 και τα μήλα μας. Κλείνουμε το καπάκι και μαγειρεύουμε 1,5 με 2 ώρες. Βάζουμε τις 4 κουταλιές της σούπας λάδι. Βάζουμε το αούντιοθεν στο καρότο. Χαμηλώνουμε το μάτι στο 2 ή 3 και μαγειρεύουμε 1,5 με 2 ώρες. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Wow! Εκπληκτικό! Κοιτάξτε, κόβεται το κρέας, βγαίνει, βλέπετε. Εκπληκτικά φτιαγμένο. Και έχει και μπόλικο ζουμάκι. Αυτό το ζουμάκι μαζί με το πράσινο μήλο, το σέλερι, το καρότο, το κρεμμύδι θα
το βάλουμε στο blender για να το διαλύσουμε. Και θα κάνουμε τη σως μας. Εκπληκτικό. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Υπέροχο. Βάζουμε από πάνω και τη σως μας, αν θέλουμε. Υπέροχο. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.